Προσπαθείς να αναγνωρίσεις τώρα. Έτσι προσπαθώ, διότι νομίζω κι αν έχουν. Και που λες που την Καστερούνη, ήταν ο παππούς μου από εκεί, ο προπάππος μου, και ο κύριος μου ήρθε εδώ μέσα και έκαμε σπιτού εδώ μέσα, επειδή ήταν τούτο το νερό. Και πρώτα ήταν ο καθένας με τον μεράν του, ο μεράς του Αλέξανδρου. Ο κύριος μου ήταν, ονομάζεται του Αλέξανδρος. Τι σημαίνει μεράς? Δηλαδή η περιοχή. Τούτη η περιοχή είναι ο Αλέξανδρος που όχι είδα μέσα. Τούτη η περιοχή είδαμε, για την περιοχή είχε μεγάλη σημασία, διότι όλα τα κουπάθια που στερεύκασαν τα νερά και είχαν, τούτο εδώ μέσα, τούτο τα σκάκιν, ήταν το μόνο που έτρεχε νερό. Παρόλο που ήταν ο κύρις μου δαμέ και είχε το κουπάδι του δαμέ μέσα, ξέρω εγώ, έρχονταν και οι άλλοι οι βοσσοί που είχαν κουπάθια και διούσαν τους ιστούς της περιοχής μεγάλη σημασία. Το φτερίτσι. Όποιος εδάδεν τίποτε στο φτερίτσι. Το σπίτι που έκαμε ο παπάς του, είχε και πέτρα, είχε και... Όχι, είχαν ορισμένες πέτρες, αλλά επειδή ήταν έτσι νόκτος, Ναι. έκοψαν το χώμα έτσι και πήγαινε μέσα. Πήγαινε έτσι μέσα και έβαλαν, θυμού, έναν κοντρό ξύλο έτσι δαμε, έναν δαπάνω, πάνω στο στούς και έβαλαν ύστερα άλλα που πάνω έτσι και έβαλαν κατσαρά και έβαλαν και λαγές, ξέρω εγώ, και έβαλαν χώμα. Και πήγαινε στον Κουτραφάν κάτω από τον Κιθαρή, μια περιοχή που προβέχει στην Κόνα. Και πήγαινε και έφερε από το χώμα. Άμα βάλεις που πάνω από το χώμα Κόνα, είναι όπως βάλεις κεραμίδι και να μην πάνε σύντομα νερά μέσα στο σπίτι. Βασικά για προστασία από τα νερά. Ναι. Η μάνα μου έτσι άπιζε και έκαμε έτσι αυλάκι και έβρασε το ηρώ με τα κλασιά να μην μπαίνουν οι αίες και έβαλε καμιά ντομάτα, κανέναν φασούλι, μικρά πράγματα δηλαδή. Δεν είχαμε ψούμι να φάμε. Ήταν όλο χαλούμι, τσαναρί. Δεν είχε τίποτε. Πήγαινε ο κύριος μου που δαμε, όρτωνε το γαούρι ξύλα, πήγαινε στην πέτρα και έπαιρνε το για να φέρει κανένα ψωμί, μια κουτσά, παντζάρκα, κανένα πορτοκάλι που είχε ποτσιλεύκα και εκεί αγόραζε πορτοκάλια καλά. Αγόραζαν τα και τα πεσάρικα λεγόμενα και από πέφτα που κάτω που τα φτηνά. Μια μπακύρα έπιανε 5-10. Θυμούμαι δεν ήταν πολλά μακριά που το νερό. Πήγαινα από το σπιτούι και ο λεπτάκι μου μες στο νερό. Και η μάνα μου μάλλον να μην έρχομαι κάτω. Γιατί? Έτσι μου καμιά κουφή και μόνος μου νομίζω και αμέσως. Είχαμε από εκείνη αθερούελα, είδαμε. Α, έχει κάτι πέτρες τσάμε. Πού? Πάμε. Ναι. Μπορεί να ήταν τίποτα, επειδή κόψα, το δεν πρέπει να είναι κομμένο δάμε. Ναι. Τότε μπορεί να ήταν ίσο. Εκείνον ήταν έτσι γαμμένο. Ήταν έτσι το βουνό. Να θυμούμε έτσι. Και το όλο το χώμα ο κύριος μου έφερε και ήταν ίσα. Που τα κάτω πήγαινε έτσι. Ήταν έτσι ίσα που μηνίσκαμε. Τώρα που ήταν χαλάσαν και τα μονοπάτια, έκρουσαν και τούτα ούλα,
Δεν τα θυμούν ακριβώς που είναι. Να... Εγώ είτε εδώ το είτε έντοδο, με ευχαρίστησε που ήρθα στην περιοχή που έχει 70 χρόνια πας παρουσιάνεσαι.